βγάζει, εγώ το βλέπω, παιδιά. Φαίνεται. Φαίνεται καλά. Βγάζει τη γυαλιά. Βάλε να δεις, φαίνεται καλύτερα. Αυτές. Το βλέπεις τον καπνό. Πρέπει να καεί όλο. Πάρτο και φωτογραφία και βίντεο. Ναι, Στέλλα. Και δεν θέλετε να Κοίτα, ποδάρετε κουνιέται, είναι ο αέρας και κουνιέται. Να βάλουμε το χέρι μας. Όχι, δεν θα βάλει το χέρι σας. Να βάλουμε ένα χαρτί. Συγγνώμη, δεν θα κάνετε το χαρτί. το Μην περίμενα. τολμήσετε να κάνετε κανένα τέτοιο πείραμα. Με καθρέφτες ειδικά, έτσι. Το Παιδιά, πρόβλημα αυτό ξέρεις είναι με τις ακραίο. καθρέφτες. Μεγάλη επιφανή. Κρατάω. Να μην Πάμε. φαίνεται.